την αρχή είναι ξεκάθαρος πως επιδιώκει να προκαλέσει μια συζήτηση, αφού ειδικότερα για τον τρόπο επιλογής των σημερινών μας βουλευτών με το σταυρό προτίμησης, σύστημα που εφαρμόζεται σαν τρόπος επιλογής τις τελευταίες δεκαετίες, αυτό έχει οδηγήσει σε απαξίωση της πολιτικής, υποβιβασμό της αξιοπρέπειας του ατόμου και συμπεριφορές που δεν τιμούν τον πολιτισμό μας. Θεωρεί ο Γιώργος πως είναι η απαξίωση της πολιτικής. Λοιπόν, τάσεται κατά του σταυρού λοιπόν προτίμησης, αφού το θεωρεί σαν θέμα μεγίστης σημασίας για τους θεσμούς μας. Μέσα από τις σελίδες του πονήματός του, εξάλλου, επεξηγεί τους λόγους και τις σκοπιμότητες που συντηρούν τις τελευταίες δεκαετίες το σημερινό σύστημα εκλογής και το πελατειακό κράτος. Ο συγγραφέας, αντλώντας δεδομένα από εκλογικά συστήματα άλλων χωρών, προτείνει διαδικασίες για να ξεπεραστεί αυτή η παθογένεια του πολιτικού συστήματος της χώρας που έχει εγκλωβίσει τόσο τους πολίτες όσο και τους βουλευτές σε μια ψευδαίσθηση δίθεν ελεύθερης και δημοκρατικής επιλογής. Θεωρεί πως ένα μεικτό σύστημα ανάδειξης των βουλευτών με τη δημιουργία τουλάχιστον 180 μονοεδρικών εκλογικών περιφερειών, στις οποίες οι βουλευτές εκλέγονται με λίστα, είναι το καταλληλότερο. Εδώ σταματάει η δική μου εισαγωγή. Οι ικανότεροι για το αντικείμενο είναι οι αξιότιμοι συνομιλητές. Ξεκινάμε λοιπόν με τον κύριο Σωτηρέλη, ο οποίος έχει γράψει και τον πρόλογο του βιβλίου. Αξιότιμοι προσκεκλημένοι της σημερινής εκδήλωσης, κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη τιμή και χαρά να παρουσιάζω το βιβλίο του φίλου Γιώργου Νικητιάδη εδώ, στον τόπο του και στους ανθρώπους του. Το ερώτημα σε σχέση με αυτό το βιβλίο, για κάποιον που το βλέπει πρώτη φορά, είναι τι όθησε το συγγραφέα να προχωρήσει στην επεξεργασία, στην πραγμάτευση ενός τέτοιου θέματος. Είναι άραγε ένα επιστημονικό έργο, το οποίο αποφάσισε να δημοσιεύσει μετά από επιστημονική αναζήτηση? Ασφαλώς όχι. Παρότι έχει και επιστημονικά στοιχεία, επιστημονική τεκμηρίωση, είναι ένα καθαρά πολιτικό βιβλίο. Είναι βαθύτατα πολιτικό βιβλίο. Είναι μια κατάθεση ψυχής που τον τιμά ως πολιτικό. Το ερώτημα είναι πώς ένας εκλεκτός πολιτικός, με πείρα, με μακρά και ευδόκιμη πορεία, προσεγγίζει το θέμα του και γιατί αποφασίζει να αναδείξει αυτό το θέμα εν μέσω πολιτικής και οικονομικής κρίσης. Αυτό γίνεται γιατί ο Γιώργος Νικητιάδης θέλει να στοχεύσει στην καρδιά του πολιτικού προβλήματος της χώρας. Λέμε συχνά όλοι μας ότι ο μεγάλος ασθενής του ελληνικού κράτους είναι το πολιτικό μας σύστημα. Και έχουμε καταλήξει από πολλές πλευρές στο ότι χρειάζεται μια αλλαγή παραδείγματος. Δηλαδή, να ξεκινήσουμε από την αρχή, να αναδιαμορφώσουμε αυτό το πολιτικό σύστημα κατά τέτοιο τρόπο ώστε να μπορεί να ανταποκριθεί στις νέες οξυμένες ανάγκες και στις προκλήσεις των καιρών. Ποια είναι όμως τα βασικά στοιχεία της σημερινής κρίσης του πολιτικού συστήματος? Είναι ο πελατειασμός. Η πελατειακή συναλλαγή πρώτα απ' όλα. Η συναλλαγή η οποία ουσιαστικά αχρηστεύει τις πολιτικές διαδικασίες και υποβιβάζει την πολιτική σε διεκπεραίωση προσωπικών ή επιχειρηματικών αιτημάτων. Η συναλλαγή αυτή συνδέεται και με αυτό που λέμε διαπλοκή, που δεν αφορά μόνο το κέντρο, αλλά αφορά και την περιφέρεια. Η διαπλοκή διακρίνεται από τη διαφθορά. Η διαφθορά σημαίνει ενέργειες ποινικά κολάσιμες. Η διαπλοκή σημαίνει αθέμητες συναλλαγές που στοχεύουν στην διαχείριση και στην αναπαραγωγή ενός συγκεκριμένου συστήματος εξουσίας. Στη ρίζα λοιπόν αυτού του προβλήματος, ο Γιώργος Νικητιάδης εντοπίζει και ορθά το σημερινό προβληματικό εκλογικό σύστημα
σε συνδυασμό με τη σημερινή προβληματική ανάδειξη των εκλεκτών του λαού, των βουλευτών. Υπ' αυτή την έννοια λοιπόν, τολμά να προσεγγίσει